Γεια σας κορίτσια μου, είμαι η Γεωργία. Αυτό είναι άλλο ένα επεισόδιο της Queen Bee. Μπορείτε αν θέλετε να κάνετε εγγραφή. Μπορείτε επίσης να με βρείτε και στα social, Facebook, Instagram, TikTok με το ίδιο όνομα Queen Bee Jewelry. Σήμερα θα σας παρουσιάσω κάποια νέα κοσμήματα που έφερα, κάποια νέα δαχτυλίδια, τα οποία είναι με χρώμα πάνω έτσι έντονα και όμορφα, άκρως ανοιξιάτικα, παύλα καλοκαιρινά και μπορείτε πραγματικά να κάνετε πολύ όμορφες εμφανίσεις. Πάμε! Ξεκινάμε με αυτό το υπέροχο εδώ δαχτυλιδάκι, το οποίο είναι από ανοξίδωτο ατσάλι που σημαίνει ότι έχει αντοχή. Η κεντρική του επιφάνεια είναι από σμάλτο και έχει φύλλα. Βλέπετε? Πανέμορφο. Έτσι δίνει μια όμορφη ζωηράδα, μια λάμψη, έχει μια πολυπλοκότητα. Οπότε μπορείτε να το βάλετε τόσο καθημερινά όσο και σε κάποια επίσημη εκδήλωση. Είναι πραγματικά πανέμορφο. Πάμε σε ένα άλλο τώρα. Επίσης από ανοξίδωτο ατσάλι ανοιγόμενο. Έχει μέσα σμάλτο και έχει και κάποια νερά μέσα έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται. Είναι υπέροχο αν το συνδυάσετε και με ένα ωραίο βραχιολάκι όπως αυτό εδώ. Το οποίο και αυτό είναι από ανοξίδωτο ατσάλι και είναι πάρα πολύ γνωστό σχέδιο γιατί έχει κάνει πάταγο. Πάμε τώρα σε αυτά εδώ, τα οποία βγαίνουν σε διάφορα χρωματάκια. Είναι και αυτά από σμάλτο και μέσα έχουν και αυτά διάφορα έτσι νερά, ανοιγόμενα, σε σχέδιο καρδούλας. Μπορείτε να το συνδυάσετε και με άλλα δαχτυλίδια για να δώσει ακόμη πιο όμορφο έτσι σαν σύνολο. Πάμε σε άλλο ένα σχέδιο τύπου βέρα, βγαίνει σε αυτά τα δύο χρωματάκια, γαλάζιο και φούξια, ανοιγόμενα και αυτά φυσικά. Καλά, και τα δύο μαζί να τα βάλετε σε ένα, κοιτάξτε τι υπέροχο είναι. Ωστόσο και μόνο του, σε όποιο δάχτυλο θέλετε. Και πιστέψτε με, δεν είναι αυτά τα ψεύτικα τα φω που βλέπετε, είναι πολύ καλής ποιότητας. Αυτό εδώ το υπέροχο δαχτυλιδάκι, τύπου καμπάνα το ονόμασα. Κοιτάξτε το. Σε γαλάζιο χρώμα, από ανοξίδωτο ατσάλι και αυτό. Εδώ. Άκρως ανοιξιάτικο και εντυπωσιακό. Και πάμε τώρα σε άλλα δύο που είναι με πολύτιμη πέτρα πάνω. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό εδώ, με αμαζονίτη πέτρα, ο οποίος αμαζονίτης, άμα δεν ξέρετε, ενισχύει την καρδιά και τονώνει το νευρικό σύστημα. Είναι σύμμαχος γυναικολογικών ασθενειών και ιδανικός για τα προβλήματα του λαιμού. Πέραν όλων αυτών, πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο και εντυπωσιακό σχέδιο που κλέβει την παράσταση. Και το ίδιο το έχω με πολύτιμη πέτρα, φεγγαρόπετρα, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ όμορφο. Έτσι, το χρώμα του είναι ουδέτερο θα έλεγα. Η οποία φεγγαρόπετρα, οι ιδιότητες που έχει, είναι ότι σταθεροποιεί τις ορμόνες και το γυναικολογικό κύκλο, ηρεμεί σε καταστάσεις έντονου στρες και περιορίζει την αϊπνία. Και ένα τελευταίο θα σας δείξω. Αυτό εδώ, σειρά με καρδουλές, από σμάλτο, από ατσάλι και αυτό. Πάρα πολύ όμορφο και cute. Αυτά. Μπορείτε να τα βρείτε όλα στη σελίδα μου και άλλα πολλά που έχω βάλει. Μπείτε μέσα, queenbee.gr. Έχει και πάρα πολύ καλές χαμηλές τιμές. Μπορείτε να δείτε και τα σκουλαρίκια και τα βραχιόλια. Έχω βάλει έτσι μεγάλη ποικιλία και συνέχεια ανανεώνω. Κάθε εβδομάδα δηλαδή θα δείτε και κάτι καινούριο. Σας περιμένω να έχετε μια υπέροχη μέρα, καλό μήνα να έχουμε και τα λέμε σε ένα επόμενο. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου.